Συνεχίζει το απόϊχος από τις εκδηλώσεις οργής που χαρακτήρισαν την ημέρα της παρέλασης της 28 Οκτωβρίου στην Ξάνθη, όπως και σε άλλες πόλεις της χώρας, με αποκορύφωμα τα επεισόδια που στιγμάτισαν τον εορτασμό της επετείου στη Θεσσαλονίκη. Όπως σας είπα και προχθές, τη διάρκεια που ήμασταν εκεί όλοι μαζεμένοι απέναντι από τους επισήμους, πήγαμε να διαδηλώσουμε ειρηνικά, χωρίς να δημιουργήσουμε το παραμικρό πρόβλημα. Άλλωστε δεν είχαμε και τον κόσμο από γενικές συνελεύσεις μαζί μας, διότι ήμασταν γύρω στους 50 δημοσίους υπαλλήλους. Απλά και μόνο να αναρτήσουμε το πανό του νομαρχιακού τμήματος του ΣΕΔΕΔΗ. Τα πράγματα κυλούσαν ομαλά, θα έλεγα, μέχρι την διάρκεια που μπήκε η μπάντα, βάλανε την μπάντα μπροστά μας, με αποτέλεσμα να μην φαίνεται καθόλου το πανό το οποίο είχαμε αναρτήσει. Ενώ είχαμε συνοηθεί πιο μπροστά με την αστυνομία, ρωτήσαμε πού θα κάτσει η μπάντα και μας είπαν να κάτσει δίπλα στο περίπτερο η μπάντα, γι' αυτό και εμείς καθίσαμε ακριβώς δίπλα, ενώ θα μπορούσαμε να καθίσουμε ακριβώς απέναντι από τους επισήμους, διότι είχαμε πάει από όλους πιο μπροστά. Παρ' όλα αυτά, την ώρα που κάθισε η μπάντα μπροστά μας, όπως καταλαβαίνετε, αντιδράσαμε, διότι δεν το δεχτήκαμε αυτό. Υποτίθεται ότι είχαμε κάνει μια συμφωνία, δεν τηρήθηκε από την αστυνομία και προχωρήσαμε αριστερά, χωρίς πάλι να δημιουργήσουμε πρόβλημα, απλά και μόνο να φαίνεται το πανό. Η πρόθεσή μας ήταν αυτή και καμία άλλη. Πάντως, ανάλογες αντιδράσεις και μεγαλύτερης έκτασης, αν θέλετε, είδαμε γενικότερα σε πολλά σημεία της χώρας και στη δική μου και στην Δράμα, από ό,τι ξέρω έγινε και παντού. Πράγμα που δείχνει κάτι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι μόνο οι τυφλοί δεν το βλέπουν αυτό το πράγμα. Δεν βλέπουν την οργή του κόσμου, δεν βλέπουν ότι ο κόσμος είναι σε εξέγερση. Δηλαδή σε λίγο θα φτάσουμε να είμαστε σαν τη Λιβύη σε εμφύλιο και αυτοί δεν θα έχουν καταλάβει τίποτε. Είδατε ότι ο Υφυπουργός Υγείας, ο κ. Τιμοσίδης, φυγαδεύτηκε άρων-άρων πίσω από την εξέδα και μάτια. Εμείς τον περιμέναμε στη Λέσχη με όλους τους πολίτες. Είδατε την αυθόρμητη κίνηση των μαθητών. Ήταν κάτι προσχεδιασμένο, ήταν από την ΑΔΕΔΗ, ήταν από το ΠΑΜΕ. Από ποιον ήταν οι μαθητές να γυρίσουν το κεφάλι αριστερά και όχι προς τους επισήμους και κάποια σχολεία μάλιστα να αποχωρήσουν το λίους και να μην περάσουν μπροστά από τους επισήμους. Υπάρχει αντίδραση, υπάρχει οργή. Δεν το έχουν καταλάβει και όσο αργά το καταλάβουν, τόσο χειρότερο για τη χώρα. Σχολιάζοντας τις αντιδράσεις, ο γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής Πασοξάνθης Αχιλλέας Τσαρτσάρας δικαιολογεί μεν την αγανάκτηση του κόσμου, καθώς όπως σημειώνει τα μέτρα είναι δυσβάστακτα, προσθέτοντας όμως ότι αυτές οι εκδηλώσεις δεν έχουν να κάνουν σε τίποτα με την οργή του λαού, αλλά οφείλονται σε οργανωμένες ομάδες που επιχειρούν να πλήξουν τους θεσμούς. Και σε εσάς τον ίδιο έχω πει άπειρες φορές ότι πράγματι τα μέτρα είναι δυσβάστακτα και ότι ορθώς αντιδρά ο λαός. Καλά κάνει ο λαός και αντιδρά. Πρέπει να αντιδρά. Αλλά αυτά που γίνονται όμως δεν έχουν καμία μα καμία σχέση με την αγανάκτηση του λαού. Δεν είναι τίποτα άλλο παρά οργανωμένες ομάδες οι οποίες καθοδηγούνται και ο στόχος τους δεν είναι τίποτα άλλο παρά να χτυπήσουν τους θεσμούς, τον θεσμό της δημοκρατίας. Οργανωμένες ομάδες, να το δεχτούμε. Αυτές δεν έχουν πληγεί από την οικονομική κρίση και τα δυσβάστακτα, όπως είπατε, μέτρα. Το να πληγείς από την κρίση και να εκφράσεις τη διαμαρτυρία σου, έστω και με φωνές, δεν έχει καμία, μα καμία σχέση με τους τραμπουκισμούς και τους γκοτζαμανισμούς που γίνονται στη χώρα μας σήμερα. Δεν είναι μόνο η Ξάνθη. Αυτό που έγινε στη Θεσσαλονίκη με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας δεν έχει προηγούμενο. Δεν ξέρω πώς το σχολιάζουν άλλοι χώροι και δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει να ακούσω τη γνώμη του κυρίου Τσίπρα, την άκουσα και σας τον χαρίζω. Κύριε Τσαρτσάρα, ωστόσο, πολλοί είναι εκείνοι και κακά τα ψέματα, ας μην κρυβόμαστε. Εκφράζουν φόβους για γενικευμένες πλέον αντιδράσεις και για έτσι μια κοινωνική αναταραχή στο άμεσο μέλλον, όσο τουλάχιστον συνεχίζεται αυτή η κρίση και τα προβλήματα του κόσμου. Αυτό δεν σας φοβίζει με την έννοια ότι μπορεί να πάμε σε απρόβλεπτες και ανεξέλεκτες καταστάσεις? Εγώ ο ίδιος σας είπα ότι ορθώς φωνάζει ο λαός. Ορθώς αντιδρά. Αλλά καμία μα καμία σχέση δεν έχουν με αυτού του είδους με τη διαμαρτυρία του λαού αυτά τα έκτροπα που γίνονται. Γκοτζαμανισμοί γίνονται. Τίποτα άλλο δεν γίνεται. Πάμε σε ένα... κοντά σε αυτούς βέβαια τα πειρά πιάνουν και αυτούς που έρχονται όντως να εκφράσουν τη διαμαρτυρία τους και όχι να τραμπουκίσουν. Αυτό που έγινε στην Ξάνθη
Καλά κάνανε οι εργαζόμενοι και ήρθαν να διαμαρτυρηθούν. Αλλά είδατε πώς ξέφυγε και έρχομαι σε αυτό που είπατε εσείς, αν φοβόμαστε ή δεν φοβόμαστε. Ναι, φοβόμαστε. Δεν ξέρουμε και κανείς δεν μπορεί να ξέρει. Οι μόνοι που ξέρουν είναι αυτοί που τα οργανώνουν, πού θα φτάσει αυτό το πράγμα. Δυστυχώς. Σε ανακοίνωσή του, ο ΣΥΡΙΖΑ Ξάνθης μεταξύ άλλων τονίζει: η φετινή 28 Οκτωβρίου ήταν πιο ζωντανή, πιο ουσιώδης από ποτέ. Η ημέρα αυτή ανήκει στο λαό που για ακόμη μια φορά βροντοφώναξε ένα μεγάλο όχι σε όσους μας θέλουν υποταγμένους, άβουλους και απαθείς. Εργαζόμενοι, άνεργοι, φοιτητές, άνθρωποι όλων των ηλικιών ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της Λαϊκής Συνέλευσης Ξάνθης, δίνοντας δυναμικό παρόν στην παρέλαση. Για πρώτη φορά οι θεατές έγιναν πρωταγωνιστές, ένωσαν τη φωνή τους με τη μαθητιώσα νεολαία και όλοι μαζί έστειλαν ένα ξεκάθαρο μήνυμα στους εκπροσώπους του κατεστημένου ότι οι ημέρες της αυθονίας τους είναι μετρημένες. Τίποτε δεν πτώησε τους μαθητές να εκφράσουν τη δυσαρέσκειά τους προς τους επισήμους φορείς του κράτους, τίποτα δεν μπόρεσε να σταθεί εμπόδιο στα περισσότερα λύκεια να αφήσουν την παρέλαση και να ενωθούν με τους καθηγητές τους, τους γονείς τους, με όλους τους διαδηλωτές. Ο λαός της Ξάνθης, προσθέτει ο ΣΥΡΙΖΑ, όπως και ολόκληρη η Ελλάδα, τίμησε με τον καλύτερο τρόπο τους αγωνιστές του 40 και τον αγώνα τους και αποκατέστησε το πραγματικό νόημα της επετείου του όχι.